Ήταν η πρώτη φορά που να την έβλεπα. Περίμενα μέρες έξω από το θέατρο, η ουρά ήταν τεράστια, έντασες δεν υπήρχαν να μας βάζανε στους διαδρόμους. Ανοίγει η αυλαία. Νόμιζα πως ήταν στο κέντρο, αλλά αυτή στεκόταν στο πλάι. Και τον άρχισε να τραγουδάει αυτές τις πρώτες φράσεις, αυτό το «Φλόρα, αμίτσι». Και την είδα. Δεν σε πιστεύω. Γιατί? Και πώς δεν μου το ανέφερες ποτέ? Έτυχε, δεν είναι ακριβώς από τα πράγματα που λες όλη την ώρα, γυρνώντας από εδώ και από εκεί. Αχ, 5 Αυγούστου. Μια νύχτα με πανσέλινο. Λες και την είχε ανάγκη. Και τη Στόσκα, στο τέλος της δεύτερης πράξης, όταν καρφώνει τον μπάσταρδο στην καρδιά. Πρόσεχε, Μέντι. Questo è il fatto di Tosca! Aiuto, muoio! È ucciso dalla donna! Soccorso, muoio! Guardami, sono Tosca Oscarpia! Soccorso! Muori, dannato! Muori! Aiuto! Muori! Soccorso! Muori! Μαρία. Κάλλας, Μαρία Κάλλας. Ελληνοαμερικανίδα σοπράνο, 1923-1977. Διάσημη για την δραματική και μουσική ένταση που πρόσδιδε στους ρόλους της. Πώς γνωριστήκατε? Εμείς μάλλον ήμασταν κάτι σαν ο Ρωμαίος και η Ουλιέτα της Sheridan Square. Εγώ δεν ήξερα πως ήταν παντρεμένος, εκείνος δεν ήξερε πως ήμουν ακόμα με τον Jimmy Marx. Μπέρδεμα, μεγάλο μπέρδεμα. Ήμουνα τόσο ερωτευμένος μαζί σου. Μα νόμιζες πως ήσουν ερωτευμένος μαζί μου? Αυτό δεν είναι αλήθεια. Όταν φύγατε οι δυο σας, θυμάμαι, στεκόμουν ακριβώς εδώ με τον Bobby Stone που με είχε πρίξει για εκείνο το δείπνο του με αυτή την Susan Sontag. Καλά που δεν γυρίσανε ταινία εκείνη τη συνάντηση. Και όταν είδα την πόρτα να κλείνει πίσω σας, ήθελα να πεθάνω. Ήθελα να πεθάνω. Ήξερα ότι μέσα στην επόμενη ώρα θα είχατε κάνει έρωτα. Για την ακρίβεια ήταν στα επόμενα 10 λεπτά. Ευχαριστώ. Εγώ δεν πολύ πάω στο θέατρο. Θα ήθελα να πηγαίνω πιο συχνά, αλλά είναι ακριβό σπορ για μένα. Είδα όμως το Cats. Α, τότε μπορείς να πεθάνεις ευτυχισμένος. Αν σπορ δεν μου άρεσε καθόλου, θα προτιμούσα να είχα δει κινούμενα σχέδια. Μου αρέσει το γούστο σου στο θέατρο, καλά στους άντρες και στα super sexy εσώρουχα. Θα τα πάμε πολύ καλά οι δυο μας. Εδώ είμαστε! Ναι! Μου κόπηκε η ανάσα. Δεν ήταν πια μια φωνή σε ένα δίσκο. Ήταν εκεί. Αληθινή. Ήμουν στον ίδιο πλανήτη, την ίδια χρονική στιγμή, στον ίδιο χώρο με τη Μαρία Κάλλας. Ήταν σαν ένα όνειρο, το θυμάμαι τόσο ζωντανά, πιο πολύ θυμάμαι αυτό από το τι χρώμα έχουν τα μάτια σου. Ναι, ακούω, τρέχα. Έλα, για, πάρε όταν μπορείς, έτσι. Σε παρακαλώ. Κάτι το έτυχε. Α, κρίμα. Πολύ λυπάμαι. Μα δεν ήταν σίγουρο, μου το είχε πει. Καλώς ορίσατε στο κλαμπ. Τα συχαίνω με τα τεκνά. Δεν δείχνουν κανένα σεβασμό για τα πουρά. Να μ' αγαπήσεις, δεν σου είπα ποτέ τίποτα, γιατί περίμενα, έκανε υπομονή, αυτό ήταν το λάθος μου. Θυμάμαι εκείνο το βράδυ που θα ερχόταν στη Νέα Υόρκη η Σάρα. Πρώτη φορά μετά το διαζύγιο δεν ήξερα πώς να το χειριστώ, ντρεπόμουν, φοβόμουν πως θα την πλήγωνα. Σε κρατούσα αγκαλιά και το μόνο που ήθελα ήταν να μου πεις κάτι. Και εσύ μου είπες, αδιάφορα, ό,τι και να κάνεις, σωστό θα είναι, και γύρισε σελίδα. Δεν χρειάζεται να λυπάσαι, Μάικλ. Έτσι είναι αυτά τα πράγματα. Απλά θα πρέπει να το ξεκαθαρίσεις. Άντε, τι σου τώρα. Με είπες Μάικλ. Πειράζει. Όχι. Μου αρέσει πολύ. Έχω ρεπό σήμερα. Θες να πάμε το μεσημέρι για φαγητό. Κοίτα. Αυτό που σου είπα χτες το βράδυ, το εννοούσα. Πραγματικά. Frappe moi donc! Laissez-moi! Πάσε! Πρέπει να βάλεις περισσότερο στήθος. Η Μαρία το κάνει με περισσότερο στήθος. Frappe moi donc! Laissez-moi! Πάσε! Να σου κάνω μια αδιάκριτη ερώτηση. Όχι.
Κάνετε ακόμα σεξ με τον Μάικ? Να μη σε νοιάζει. Γιατί δεν θες να με γαμίσεις? Άουτς! Τρελανόσουνα για τον κόλο μου κάποτε. Άουτς είπα! Σκάσε! Γύρω το κεφάλι σου πίσω. Κράτω το κόντρα. Μπορείς να μου πεις γιατί το κάνεις αυτό το πράγμα? Ας ξαναπροσπαθήσουμε. Ας ξαναπροσπαθήσουμε για μένα. Δεν είναι μόνο το σεξ, δεν είναι. Μόνο αυτό είναι. Σε αυτή την περίπτωση μόνο αυτό είναι. Όπως και στις περισσότερες περιπτώσεις μόνο αυτό είναι. Έλα, αφού ήμασταν τέλεια μαζί, γιατί, τι έγινε, γιατί. Γιατί. Να σε καλά. Και εγώ δεν ήμουνα κακός, μια χαρά ήμουνα. Ακόμα είσαι. Ακόμα. Τότε. Μας φαντάζεσαι εμάς τους δύο στο κρεβάτι, καταρχήν θα σκάγαμε στα γέλια. Ας είπε θα τρογόμασταν για το ποια έκδοση των Πουριτανών θα βάζαμε την ώρα που... Μία έκδοση των Πουριτανών υπάρχει. Ναι, του Μεξικού το Μάιο του 52. Καλύτερη από το Σικάγο το 54. Βλέπεις. Νόμιζα ότι ήθελες να με επιτεθείς. Σωστά νόμιζε. Μου λείπει πάρα πολύ. Φυσικά κάποιος τραγούδαγε. Ξέρεις, έτσι γίνεται συνήθως, αλλιώς δεν θα μιλάγαμε για όπερα, αλλά για πρόζα. Στην ώρα σου. Θα πρέπει να ήταν το 56 ή το 57. 1958, 25 και 27 Μαρτίου του 58. 58 δεν λέει το 27 Μαρτίου. Πόσο ήσουνα τότε? Δεν θες να ξέρεις. Αλλά θυμάσαι τον παππού σου να σε πηγαίνει σε μια όπερα. Αυτό είναι ενθαρρυντικό. Πες μου, τι ακριβώς θυμάσαι? Εγώ μιλάω. Εσύ δεν ακούς. Δεν νομίζω πως θα μπορούσα να το πω καλύτερα από αυτό.